Η Ιλιάνα γίνεται beauty expert του εαυτού της με τη βοήθεια των ειδικών. Έχει βάψει τα μαλλιά της και έχει μόλις λουστεί. Πολύ ελαφρύ σαμπουάν και ωραία αίσθηση. Είναι νέα σειρά Pantene Aqua Light. Τώρα θα βάλουμε και το νέο spray conditioner που δεν χρειάζεται εξέβγαλμα. Είναι πανεύκολο στη χρήση και χρησιμοποιείται σε βρεγμένα ή στεγνά μαλλιά. Ανακοινείς καλά και το ψεκάει στα σημεία τα οποία χρειάζονται περιποίηση. Και δεν θα βαραίνει τα μαλλιά μου. Όχι καθόλου. Το μυστικό του βρίσκεται στην ελαφριά σύνθεση των δύο φάσεων που περιποιείται και ξεπερδεύει τα μαλλιά χωρίς να τους προσθέτει βάρος. Θα νιώθω τόσο ανάλαφρα και μυρίζει τέλεια. Ready for soft skin as well? Ready. Now that your skin is perfectly cleansed, you'll be moisturising. For your skin type, I chose Olay Total Effects Day Cream with 7 anti-aging effects in one cream. You'll apply. Do it yourself. Like that? No, here, let me show you how. Start at the décolletage. Use your palms, not just your fingertips, and work upwards towards your eyebrows. Be generous. It feels fantastic. Now your skin is perfectly hydrated. Μάθετε περισσότερα επαγγελματικά μυστικά περιποίησης στο επόμενο διάλειμμα.